Όταν σηκώνεσαι με κακή διάθεση το πρωί, έχει πρόχειρη την σκέψη «Σηκώνομαι για να επιτελέσω το έργο του ανθρώπου» και στεναχωριέμαι ακόμη που πάω να κάνω αυτό για το οποίο γεννήθηκα και βγήκα στον κόσμο. Ή μήπως γεννήθηκα για να μένω ξαπλωμένος και να ζεσταίνομαι μες στα στρώματα? Μα αυτό με ευχαριστεί περισσότερο. Γεννήθηκες λοιπόν μόνο για την ευχαρίστηση? Μόνο για να παθαίνεις και όχι για να ενεργείς? Δεν βλέπεις τα μικρά φυτά, τα σπουργίτια, τα μυρμήγκια, τις αράχνες, τις μέλισσες, που το καθένα τους επιτελεί το έργο του συμβάλλοντας στο μέτρο που το αναλογεί στην τάξη του κόσμου? Και εσύ από την άλλη δεν θες να κάνεις αυτά που αναλογούν στους ανθρώπους. Δεν βιάζεσαι να κάνεις αυτό που υπαγορεύει η φύση σου. Ναι, μα πρέπει να αναπαυόμαστε κιόλας. Πρέπει, συμφωνώ. Ακόμη και γι' αυτό η φύση έχει δώσει το σωστό μέτρο, όπως μας έδωσε και το μέτρο του φαγητού και του ποτού. Εσύ όμως πας να ξεπεράσεις το μέτρο. Προχωράς πέρα από το αρκετό. Στις πράξεις όχι ακόμη, αλλά μέχρι εκεί που σε παίρνει. Είναι που δεν αγαπάς τον εαυτό σου. Αλλιώς και τη φύση σου θα αγαπούσες και τη βούλησή της. Εδώ άλλοι άνθρωποι αγαπούν την τέχνη τους τόσο πολύ που τα δίνουν όλα για αυτήν και μένουν νηστικοί και άλουστοι. Εσύ τη φύση σου την εκτιμάς λιγότερο από ότι ο χαράκτης εκτιμάει τη χαρακτική, ο χορευτής το χορό, ο φιλάργυρος τα λεφτά και ο ματαιόδοξος τα ψίχουλα της δόξας. Ετούτοι, πάνω στην προσπάθειά τους, προτιμούν να μην φάνε και να μην κοιμηθούν παρά να μείνουν στάσιμα αυτά που τους ενδιαφέρουν. Και εσύ θα ρεις πως οι πράξεις με τις οποίες επιτελείς το κοινωνικό σου έργο είναι πιο ευτελείς και πως δεν αξίζει να επιδείξεις τον ίδιο ζήλο. Κάποτε αναρωτιόμουν τι άραγε να συζητούσαν οι φιλόσοφοι στην αρχαία Ελλάδα. Όταν βρίσκονταν, αν θέλετε, εκτός σχολής ή όταν ήταν χαλαροί και κάνανε φιλικές συζητήσεις, οικογενειακές συζητήσεις ή όταν συζητάγανε με τον εαυτό τους. Πώς θα μου μίλαγε ένας φιλόσοφος εάν έβρισκα τρόπο να πάω με χρονομηχανή στο παρελθόν? Αυτά βρισκόντουσαν στο μυαλό μου και πολλές φορές έκανα κι εγώ το λάθος να θεωρήσω πως οι φιλόσοφοι και οι ήρωες ήταν άπιαστες φιγούρες, αν θέλετε, ανθρώπων οι οποίοι σχεδόν δεν έζησαν ποτέ ανάμεσά μας και που ήταν τόσο δύσκολο να τους βρεις και τόσο δύσκολο να κατανοήσεις αυτά που σου λέγανε και πως ήταν και απόμακροι ακόμα ή δεν συναναστρέφονταν με κοινούς θνητούς. Πόσο λάθος είχα. Και το κατάλαβα όταν άρχισα να διαβάζω με άλλα μάτια τα αρχαία ελληνικά κείμενα. Και λέω, μα αφού είναι όλα εδώ, μπροστά μου, σωθήκανε, γραμμένα, υπάρχουν, γιατί κάθομαι και κάνω σενάρια? Γιατί κάθομαι και κάνω υποθέσεις ή ρωτάω άλλους και στηρίζομαι μάλιστα σε γνώμες ανθρώπων που κατά βάθος δεν τους εκτιμούν τους φιλοσόφους? Γιατί τα κάνω όλα αυτά, αφού το κείμενο είναι εδώ μπροστά μου, το βλέπω? Αυτά λέει ο φιλόσοφος. Και μετά ήρθε και ο Μάρκος Αβρίλιος με το «Τα είσαι αυτόν», το οποίο είναι προσωπικό ημερολόγιο. Έχει πολύ σημασία αυτό. Δεν γράφτηκε για να τυπωθεί και να εκδοθεί. Απλά είναι κατατεθειμένες μέσα σε αυτό το βιβλίο οι σκέψεις του μεγάλου αυτού άνδρα, του φιλοσόφου, του αυτοκράτορα, του ανθρώπου, του Ρωμαίου μεν, όπως λέει και ο ίδιος, αλλά με ελληνική παιδεία και αγωγή, και που βλέπω μέσα στο μυαλό αυτού του ανθρώπου πράγματα τα οποία σίγουρα τα είχε ακούσει και αυτός όταν ήταν νέος, μεγάλωσε με αυτά τα διδάγματα και στην ουσία τι κάνει μέσα σε αυτό το ημερολόγιο? Εμψυχώνει τον εαυτό του και υπενθυμίζει στον εαυτό του την αξία της ζωής και το πώς πρέπει να ζει ο άνθρωπος και πώς να συναναστρέφεται με άλλους ανθρώπους, αλλά και με τον κόσμο γύρω του, όχι μόνο με ανθρώπους και τα υπόλοιπα όντα εννοώ. Και τώρα πείτε μου, αυτό το κείμενο που σας διάβασα πριν από λίγο μπορεί να τοποθετηθεί χρονικά κάπου?
Δηλαδή, αν σας έλεγα ότι το είπε ο τάδε, συγγραφέας πριν 2 γενιές, θα ήταν λάθος? Ή αν σας έλεγα ότι το διάβασα χθες σε μια εφημερίδα, σε ένα άρθρο από έναν άγνωστο άνθρωπο, πάλι θα ήταν λογικό. Γιατί να μην γραφτεί κάτι τέτοιο? Κι όμως γράφτηκε πριν 1800 χρόνια χοντρικά. Και η παιδεία αυτού του ανθρώπου έχει ρίζες από πριν 2600-700 χρόνια. Από πριν τον Ηράκλειτο ξεκινάει η γραμμή. Από τους προσοκρατικούς φιλοσόφους, μέσω του Σωκράτους, Πλάτωνας, ξεκίνησε και μια άλλη γραμμή μετά ο Αριστοτέλης, αλλά οι Στοικοί είναι συνεχιστές στην ουσία των πλατωνικών φιλοσόφων. Ίσως να έχουν και λίγο κοινικούς μέσα. Άρα λοιπόν, εγώ σήμερα και εσείς απόψε που το ακούσατε, στην ουσία τι κάναμε? Μπήκαμε κι εμείς σε αυτή την ομάδα των ανθρώπων που αποκαλούνται Έλληνες και ακούσαμε στα ελληνικά αυτό που διατυπώθηκε πριν τόσους αιώνες στα ελληνικά πάλι και που μπορεί έτσι να μεταδοθεί το μήνυμα μέσω της υπέροχης γλώσσας μας διαμέσου των αιώνων και να συνεχίσουμε να βγάζουμε ωραίους ανθρώπους και να συνεχίζουμε να μπορούμε να κατακτούμε ολοένα και περισσότερο τον ηθικό βίο και την ηθική φιλοσοφία. Οπότε έτσι απαντήθηκε και το ερώτημα που είχα κάποτε, πως να τι συζητάγανε οι φιλόσοφοι μας. Να τι θα μας έλεγε ένας εστεμένος φιλόσοφος που έτυχε να είναι και αυτοκράτορας επί 19 χρόνια στο ισχυρότερο κράτος της εποχής του, εάν καθόμασταν ένα βράδυ μαζί του να πιούμε ένα κρασί και να συζητήσουμε. Αυτά θα μας έλεγε. Όταν σηκώνεσαι με κακή διάθεση το πρωί, έχε πρόχειρη τη σκέψη, σηκώνομαι για να επιτελέσω το έργο του ανθρώπου. Κτλ. Γιατί τι νομίζετε, αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν περάσει ό,τι έχουμε περάσει κι εμείς? Απλά αυτοί οι άνθρωποι κατάφεραν και τα αντιμετώπισαν αυτά τα προβλήματα και δεν τους έβαλαν κάτω οι δυσκολίες. Και τα αντιμετώπισαν έτσι. Γιατί η νίκη που πρέπει να επιτευχθεί είναι καταρχήν στον πνευματικό κόσμο. Το σώμα θα ακολουθήσει. Η ζωή θα ακολουθήσει αναγκαστικά, ο βίος και οι κοινωνίες. Αλλά πρέπει ο λόγος πρώτα να δώσει το παράδειγμα και την πορεία, το στίγμα που θα πάμε. Το πνεύμα είναι αυτό που πρέπει να έχουμε. Και αυτό είναι και ο ελληνισμός. Μια θετική πρόταση για τη ζωή. Μια θετική στάση απέναντι στην καθημερινότητα. Και μια πλήρης αποδοχή της ανθρώπινης φύσης μας. Αυτή τη στιγμή λοιπόν δεν σας μιλά ο Νέστορ Μεσίνιος. Σας μιλά ο Μάρκος Αβρίλιος. Αλλά σας μιλά και ο Πλάτωνας. Σας μιλά και ο Σωκράτης. Σας μιλά και ο Χρήσιππος. Σας μιλά και ο Ζήνων. Μπορείτε και εσείς να μιλήσετε στον εαυτό σας. Οι φιλόσοφοι μας δεν είναι απόμακρες φιγούρες. Είναι άνθρωποι σαν και εμάς που πλήρωσαν το τίμημα και το κόστος της παιδείας και κατάφεραν να δουν τον κόσμο με άλλα μάτια. Έλυσαν τα δεσμά τους. Αποδέχτηκαν την πραγματικότητα ως είναι. Αγωνίζονται να κάνουν τα πάντα, όσα περνάνε από το χέρι τους τέλος πάντων, με οδηγό την αρετή και από εκεί και πέρα δέχονται τα πράγματα όσα έχουν. Δεν αντιστέκονται στην πραγματικότητα, δεν υψώνουν έναν εγωισμό από εδώ μέχρι εκεί πάνω και λένε εγώ δεν κάνω αυτό επειδή ο άλλος έτσι. Είναι υπεράνω από αυτά. Έχουν απελευθερωθεί από αυτό το σκεπτικό που έχουμε εμείς σήμερα σε μεγάλο βαθμό. Πάμε τώρα να δούμε και λίγες γραμμές ακόμα, αυτή τη φορά όμως με διαφορετικό αυτή. Σκεφτείτε πως αυτή τη στιγμή έχετε πάει πίσω στο χρόνο και σας μιλά ο φιλόσοφος Μάρκος Αβρίλιος. Ο άνθρωπος που γνώρισε τον ελληνισμό στην ακμή του. Κρίνε τον εαυτό σου άξιο για κάθε έργο ή λόγο σύμφωνα με τη φύση. Και μη σε επηρεάζουν οι μομφές και οι κουβέντες μερικών. Αν πρόκειται να γίνει ή να υποθεί κάτι ωραίο, μην απαξιώνεις τον εαυτό σου. Γιατί εκείνοι έχουν το δικό τους ηγεμονικό και τα δικά τους κίνητρα. Ας τους άλλους, σου λέει ο Μάρκος. Εσύ μην τα κοιτάς αυτά, αλλά τράβα τη δική σου ευθεία. Εκεί που σε οδηγεί η φύση σου και η φύση του παντός. Ένας είναι
ο δρόμος τους. Η φύση σου είναι ένα με τη φύση του παντός. Μην ξεχωρίζεις τον εαυτό σου. Και θα κλείσουμε με το εξής. Πορεύομαι μέσα από όσα ορίζει η φύση μέχρι να έρθει η ώρα να πέσω να ξεκουραστώ, αφήνοντας την πνοή μου στον αέρα που καθημερινά ανασένω και το κορμί μου στη γη που χάρισε στον πατέρα μου το σπέρμα, στη μάνα μου το αίμα, στην τροφό μου το γάλα, στη γη που καθημερινά επί τόσα χρόνια με ταΐζει και με ποτίζει, στη γη που με κουβαλάει ενώ την πατάω και που σε τόσα την εκμεταλλεύομαι.